Καλημέρα, ονομάζομαι Πανταζόπουλος Νίκος. Είμαι ο πρόεδρος εργαζομένων του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Σήμερα ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός ξεκινάει απεργιακές κινητοποιήσεις που θα διαρκέσουν και την υπόλοιπη εβδομάδα και την επόμενη εβδομάδα. Ο στόχος είναι ότι ο σκοπός που γίνεται μάλλον η απεργιακή αυτή κινητοποίηση είναι ότι είμαστε απλήρωτοι 4,5 μήνες και η προοπτική είναι να πληρωθούμε τον Αύγουστο ένα 15μέρο. Δυστυχώς η διοίκηση δεν έχει ανταποκριθεί στο ρόλο της, δεν έχει δώσει το σχέδιο βιωσιμότητας και δυστυχώς έχει φέρει τον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό, το μεγαλύτερο ανθρωπιστικό οργανισμό της χώρας, σε πολύ μεγάλο διέξοδο. Με αυτές τις απεργιακές κινητοποιήσεις που κάνουμε, προσπαθούμε μια κινητοποίηση που έρχεται από πέρυσι στην ουσία, γιατί και πέρυσι ήμασταν 6 μήνες απλήρωτοι και πέρυσι ήμασταν 6 μήνες στους δρόμους. Δυστυχώς δεν διορθώθηκε τίποτα, άρα είναι συνέχεια της περσινής μας κινητοποίησης. Θέλουμε να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει ότι τα προβλήματα που τον πέσει ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός είναι τεράστια και δυστυχώς δεν έχουν να κάνουν με την κρίση, έχουν να κάνουν καθαρά με τη δικιά μας τακτική εδώ στον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό. Και όταν λέω τη δικιά μας εννοώ της διοίκησης καθαρά του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Είμαστε αποφασισμένοι να πετύχουμε στο σκοπό το οποίο έχουμε βάλει ως στόχο. Το θέμα μας δεν παλεύουμε για την μισθοδοσία μας και μόνο. Παλεύουμε κυρίως για τη βιωσιμότητα του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Παλεύουμε διότι ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός που έπρεπε να γράφει με χρυσά γράμματα την ιστορία του αυτή την ώρα λόγω της κρίσης που περνάει η Ελλάδα, δυστυχώς δεν το κάνει όπως θα ήθελε να το κάνει στο βαθμό που θα πρέπει να το κάνει και δεν αφορά μόνο τους εργαζόμενους, αφορά τους χιλιάδες εθελοντές που έχουν και εκπαιδεύουν οι επαγγελματίες, εργαζόμενοι του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, κοινωνικοί λειτουργοί, νοσηλευτές, σαμαρίτες και όλες τις άλλες ειδικότητες που υπάρχουν στο Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό. Και επιτέλους πρέπει η διοίκηση να δραστηριοποιηθεί, να ευαισθητοποιηθεί πάνω απ' όλα και να δώσει λύση, γιατί γι' αυτό λόγο εκλέγηκε στις εκλογές του Ιανουαρίου του 2012 και γι' αυτό το λόγο ξαναζήτησε τη ψήφο των μελών της Γενικής Συνέλευσης του Ερυθρού Σταυρού. Πιστεύουμε, ελπίζουμε να ανταποκριθεί στο ρόλο της. Σε αντίθετη περίπτωση, δεν θα μείνουμε σταυρωμένα χέρια, θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας προκειμένου να πετύχουμε εμείς το σκοπό αυτό. Πρόεδρος του ΔΣ είναι ο κύριος Ανδρέας Μαρτίνης. Ο οποίος είναι αρκετά χρόνια τώρα. Βέβαια, είναι σχεδόν 20 χρόνια και πρόεδρος του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Και πώς σχολιάζετε εσείς τα συχνά προβλήματα που έχει ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός? Καταρχήν, τα προβλήματα του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού δεν ξεκίνησαν σήμερα. Τα προβλήματα του Ελληνικού Σταυρού έχουν ξεκινήσει σε τόσο μεγάλη ένταση την τελευταία τριετία. Δεν υπάρχει θέμα σχολιασμού, είναι θέμα γεγονότων πλέον. Δυστυχώς ο πρόεδρος, που είναι και ο πρόεδρος του Ερίκος Δινάν, που όπως γνωρίζετε ο Ερίκος Δινάν, ή για αυτούς που δεν γνωρίζουν, ιδρύθηκε και χτίστηκε με περιουσία του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Το περισσότερο από το χρόνο το περνάει στο Ερίκος Δινάν. Η απουσία τώρα αυτά χρόνια στη διοίκηση του Ερυθρού Σταυρού, η ουσιαστική δηλαδή παρουσία του που δεν υπάρχει, έχει επιφέρει αυτά τα προβλήματα. Και σίγουρα διαχειριστικές πολιτικές των τελευταίων ετών μας οδήγησαν εδώ που μας οδήγησαν. Γι' αυτό και ζητάμε να λάβει την ευθύνη, γιατί δεν είναι μόνο ο πρόεδρος, είναι όλο το 25 μελές. Λοιπόν, και ευθύνη έχουν και τα 25 μέλη της διοίκησης, όχι μόνο ο πρόεδρος. Βεβαίως πρωτίστως ο πρόεδρος, αλλά και οι 24 υπόλοιποι που συνυπογράφουν ή δεν συνυπογράφουν ό,τι απόφαση παίρνουν στο Ερυθρό Σταυρό. Λοιπόν, και μιλάμε για μια κρίση όταν ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός τα ίδια έσοδα έχει και πέρυσι και πρόπερσι και αντιπρόπερσι. Άρα λοιπόν δεν νοείται ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός να βιώνει τέτοια κρίση και ειδικά σε μια περίοδο που θα πρέπει να ήταν έξω στον κόσμο, δίπλα στον Έλληνα πολίτη, δίπλα στην ελληνική κοινωνία. Άρα εσείς καταγγέλλετε τη διοίκηση και την ανεπάρκεια ίσως ή την διαχειριστική. Μα οι επαρχιακές κινητοποιήσεις αυτό το ρόλο έχουν. Να καταδείξουν ακόμη μια φορά ότι πρέπει η διοίκηση να σταθεί στο ύψος των περιστάσεων, όπως οφείλει ο ρόλος της, γιατί οι εργαζόμενοι όλους αυτούς τους μήνες, αν και απλήρωτοι, παραματοποιούν το ρόλο. Είναι εκεί δίπλα στον Έλληνα πολίτη. Και για όποιος θέλει περισσότερες πληροφορίες για να καταλάβει, δεν νομίζω ότι χρειάζεται να μάθει κανείς ο Ερυθρός Σταυρός. Όλοι ξέρουν ποιος είναι ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός. Αλλά για να δει ακριβώς περισσότερο τι κάνει ο Ερυθρός Σταυρός, αν μπει redcross.gr θα δει όλες τις δραστηριότητες του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού και θα δει ότι όλες αυτές τις δραστηριότητες είναι για να είναι δίπλα στον Έλληνα πολίτη. Από το Υπουργείο Υγείας εσείς δεν έχετε κάποια απέτηση? Φέτος όχι. Πέρυσι που είχαν κόψει το συμβατικό αντάλλαγμα λόγω της παραχώρησης του νοσοκομείου μας, είχαμε κάνει τις κοινοποιήσεις μας για πέρυσι. Φέτος το Υπουργείο ανταποκρίνεται πλήρως στις υποχρεώσεις απέναντι στον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό. Γι' αυτό και λέμε ότι παρόλο που το Υπουργείο ανταποκρίνεται, οι εργαζόμενοι παραμένουν απλήρωτοι. Αυτό λοιπόν σημαίνει
ότι η διοίκηση δεν ανταποκρίνεται στο ρόλο της. Κάπου χάνονται τα λεφτά δηλαδή. Όχι, δεν χάνουν τα λεφτά. Δεν μπορώ να πω, δεν μπορώ να σχέσω ότι χάνουν τα λεφτά. Απλά οι υποχρεώσεις του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού είναι μεγάλες, γιατί εκπονεί και πάρα πολλά προγράμματα. Έτσι. Αλλά αυτό που σίγουρα λείπει είναι η διοίκηση που θα έπρεπε να βρει λύσεις, όχι φέτος, όχι τώρα. Εδώ και χρόνια που το ζητάμε και το φωνάζουμε σαν εργαζόμενοι, και όχι για την μισθοδοσία των εργαζομένων, το τονίζω, αλλά για την πλησιότητα του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Γιατί πίσω από τους εργαζόμενους και του Ερυθρού Σταυρού είναι χιλιάδες εθελοντές και πίσω από τους χιλιάδες εθελοντές είναι όλη η Ελλάδα. Γιατί ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός έχει εργαζόμενους σε όλη την Ελλάδα. Σε όλα έχει 180-200 τμήματα. Και πόσοι είναι εργαζόμενοι περίπου? Είναι 520 εργαζόμενοι σε όλη την Ελλάδα. Λοιπόν, άρα για να το πω πιο ξεκάθαρα, πρέπει η διοίκηση που ζήτησε την ψήφη της Γενικής Συνέλευσης του Ερυθρού Σταυρού το Γενάρη του 2012 και τη ζήτησε, φαντάζομαι, με σκοπό να δώσει λύση, πρέπει να δώσει λύση. Αν δεν μπορεί να δώσει λύση, τότε πρέπει να αποχωρήσει, πρέπει να αποχωρήσει μάλλον, διότι δεν μπορεί ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός, δεν είναι μια επιμορική επιχείρηση, είναι ένας παγκόσμιος οργανισμός, είναι μια ιδέα. Δεν μπορεί να αντιμετωπίσει αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίζει και δεν μπορεί οι εργαζόμενοι μόνοι τους να προσπαθούν να βγάλουν τα κάστανα από τη φωτιά όπως κάνουν όλα αυτά τα χρόνια. Λοιπόν, γιατί ο εργαζόμενος θα είναι παρόν και θα συνεχίσει να είναι παρόν εκεί που προστάζει ο ρόλος του και η δουλειά του στο Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό. Ωραία, ευχαριστούμε.